Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω έναν ωραίο καλοκαιρινό φαγητό. Είναι το πλατίν το φασολάκι και θα το φτιάξω με χοιρινό κρέας, κομμένο κομμάτια πατατούλα, κρεμμυδάκι και καρότο. Τα υλικά μας είναι το φασολάκι μας, το πλατίν τούτο, είναι 1 κιλό, 700 γραμμάρια χοιρινό κομμένο σε μεγάλους κύβους, μία πατάτα μεγαλούτσικη, είναι περίπου 300 γραμμάρια. Το κρεμμύδι μου, άλλα 180 γραμμάρια, είναι μέτριο. Το καρότο μου, 120 γραμμάρια καθαρισμένο. Ένα ποτήρι, 200 ml ελαιόλαδο. Επίσης, τριμμένη ντομάτα, ένα ποτήρι. Μία κουταλιά κέτσαπ, είναι περίπου 15 γραμμάρια. Αλάτι, πιπέρι και να χρησιμοποιήσουμε και νεράκι. Όχι πολύ νεράκι, αλλά να χρησιμοποιήσουμε και το νεράκι. Πρώτα έπινες και καθάρισες το φασολάκι. Ένα λεπτό να βάλω την ποθιά μου. Εν τω μεταξύ ο φούρνος είναι αναμμένος, διότι ετοιμάζεται πάρα πολλά εύκολα. Απλώς θα το βλέπεις και μπορεί να κάνει και άλλες δουλειές. Τούτον το φασολάκι το καθαρίζω έτσι. Την ίνανη στην άκρη. Ναι, αφαιρώ το και από τις δύο πλευρές. Να μας μείνει φασολάκι. Πρέπει να έχουμε έναν ωραίο μαχαιράκι. Το άλλο το στρογγυλό έχω εργαλείο που το καθαρίζω εύκολα. Τούτον να χρησιμοποιήσω τούτον το μαχαιράκι μου. Έτσι ωραία λεπτά, να μην καταϊσεύκουμε, πώς το λέει, να σπαταλούμε το φασολάκι. Και κόφω το στο μέσο. Έχουμε το φασολάκι βραστό με πράσινο. Ακριβώς, εξήχασα το πω. Έχει μεγάλη ποικιλία, αναζητήστε από την Ελίζα. Ναι, οι δύο τσίνοι αθή με το χαλούμι και με το χυλό είναι εξαιρετική, είναι όπως τα πουρέκια του χαλουμιού. Εγώ, φίλες μου, τώρα κάνω άλλα συνταγή και θυμούμαι άλλη. Εκείνους τους αθούς που είναι γεμιστοί με χαλούμι και τους βουτώ σε χυλό και τους τηγανίζω, μετά όταν κρυώσουν τους βάζω μέλι. Ειλικρινά μοιάζουν πάρα πολλά με πουρέκια του χαλουμιού. Αναζητήστε τους, κάνετε τους και θα με θυμηθείτε. Μα τελευταίως έκανες μας κάτι λοκμάδες. Οι λοκμάδες θα τους δείξω με αλμυρούς λοκμάδες. Ναι. Με χαλούμι και χαμ. Ναι. Να τους δείξουμε. Φίλες μου, πολλές συνταγές, πολλές δημιουργίες. Κόβουμε το καροτάκι. Σε μικρά κομμάτια. Ναι. Κάνω κάποια ερεθίσματα και προχωρώ παρακάτω. Κάνω τα, δοκιμάζω τα και... Μας ικανοποιήσουν, τα δείχνουμε και στους φίλους και στις φίλες. Ακριβώς, θέλω να τα δείχνω για να εμπλουτίζονται τα τραπέζια μας. Να μην ξυπνούμε το πρωί και να λέμε τι θα μαγειρέψω. Δεν το κόβω και πολύ μικρό. Από εκεί και η πατάτα. Ναι. Γίνεται σάλτσα. Να μην είναι νερόβραστα. Να μην είναι νερουλό. Ακριβώς, όπως που να έβραστον και να του γύρεις απλώς την ντομάτα. Για να έχουν γεύση τα φαγητά, εν τούτα τα μικρά είναι μυστικά, απλώς είναι λεπτομέρειες, μυστικά είναι. Να το κάνουμε λίγο έτσι να πάω παντού. Θα βάλεις το ελαιόλαδο τώρα. Θα το βάλεις όλο. Τώρα, περίμενε. Είναι ένα ποτήρι τούτο 200 ml. Ένα ποτήρι. Να το βάλω το λαδάκι του, θέλει το λαδάκι του. Θα πάει και... Η κέτσαπ. Θα πάει και η τριμμένη ντομάτα. Τριμμένη ντομάτα. 2 ώρες ντομάτες που τα περιβόλια μπορείτε να προσμετρήσετε. Φίλες μου, δεν θα το ρίξω από την αρχή το νερό. Θα βάλω περίπου μισό ποτήρι νερό. Διότι το φασολάκι έχει νερό και να κατεβάσει. Εν τούτο και ιδίως στο φούρνο δεν πρέπει να βάλουμε πολύ νερό, διότι δεν θα μαράνει εύκολα το φασολάκι μας. Αλατάκι, πιπέρι, θέλει το πιπεράκι του. Είναι ένα φαγητό που λατρεύει ο μικρός μου εγγονός, ο Μιχάλης. Και ο μεγάλος, του ανάφερα πολλά φαγητά του Μιχάλη τώρα και... πάει και το αλατάκι, αυτό είναι. Θα το γευτούμε μετά και θα δούμε, αν θέλει θα προσθέσουμε. Ανακατεύουμε τα παρουλάτι, όλα τα υλικά. Να το ανακατώσουμε και μετά. Να μαλακώσει το φασολάκι. Βέβαια, να κάτσει βέβαια. Μετά από 10-15 λεπτά θα κάτσει. Προσθέτεις ακόμα λίγο αλάτι να βοηθήσεις και το φασολάκι να μαραθεί. Το σκεπάζεις και πάει σκεπασμένο στο φούρνο. Ο οποίος είναι ζεστός στους 200. Στη μεσαία σχάρα. 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στον αέρα. Και συνεχίζουμε. Στα 15 λεπτά η Ελίζα θα το ανακατέψει. Προχωράμε. Σου ανοίξει το φούρνο. Όχι, ανοίγω. Άρα τι κατσαρούλα.
Τι θα γίνει τώρα, να το δούμε. Θα το δούμε το φαγητάκι μας. Θέλει νερό. Όχι, καθόλου. Τίποτα. Νερό. Έχει ψηθεί. Έχει ψηθεί. Δεν το κρέας έφυγε από τον κόκκαλο. Το αφήσουμε ακόμα λίγο όμως. Μετά από 2 ώρες λοιπόν. 2 ώρες είναι έτοιμο. Θα φύγεις λίγο ξεσκέπαστο να καταστηθεί. Να τα φύγουμε και λίγο ξεσκέπαστο. Και... όχι πολλά. Είναι ωραίο να. Ναι. Είδες το που έκατσε, δεν τι ωραίο. Ναι. Και έκανε το κρέας που το Επειδή έχει κόκκαλο. αρκετά υγρά, θα τα αφήσουμε λίγο ξεσκέπαστο. Μισό ποτήρι δεν βάλαμε, ούτε μισό ποτήρι. Μισό ποτήρι νερό Νερό, μόνο. δεν θέλει πολύ νερό, διότι κατεβάζει. Μην βάλετε πολλά υγρά. Όχι, είναι καλό το λάδι του και το νερό του. Να το. Με μισό ποτήρι δε. Είναι και ζέστη. Έλα. Πάμε. Μετά από 2 ώρες και 15 λίγα λεπτά. λεπτά. Αφήκαμε το και ξεσκεπάστο. Ναι. Κάνε έναν τέταρτο ξεσκέπαστο. Άτι. Νομίζω έμεινε με το λαδούιν του, α. Μια χαρά. Μια χαρά. Να την χαρακή. Τελειώσαμε και το φασολάκι στο φούρνο. Έκλεισες το φούρνο. Ναι, πόσο νερό έβαλες? 80 ml νερό. Μόνο. Δεν θέλει πολύ Δηλαδή νερό. είχαμε 200 ml νερό για να το βάλουμε και τελικά έβαλες μόνο τα 80, τα 120 έχουν μείνει πίσω. Ακριβώς. Και δεν χρειάστηκε Δεν καθόλου. χρειάστηκε, εξαρτάται και από το φασολάκι. Βεβαίως. Όσο φρέσκο είναι το φασολάκι. Όσο πιο φρέσκο είναι το φασολάκι, τόσο λιγότερο νερό χρειάζεται να του βάλετε. Ακριβώς. Εμάς είναι φρεσκοκομμένο και έτσι είναι ανάγκη να βάλουν νερά από την αρχή, τους το έχω τονίσει, για να έχουμε το ωραίο. Ελάχιστον όμως πρέπει να μπει. Ναι, να μπει λίγο νερό. Και αν δούσουν ότι χρειάζεται, Στην πορεία. ας βάλουν για να μην γίνει νερόβραστο. Έτοιμο το φαγητό μας, ώρα να το απολαύσουμε. Η ώρα, οι καλοί φίλοι και φίλες, έχει ψηθεί ωραία το φαγητό μας. Έβαλα κρέας πρώτα. Όχι καλή. Λοιπόν, να βάλουμε και φασολάκι. Πάρ' το κοντά το πιάτο, πάρ' το κοντά το πιάτο. Ναι, ξέρω τώρα, μην ανησυχείς. Να μην μου τα στάξεις. Μην ανησυχείς, είναι ήδη κοντά. Ωραία. Πάρ' το κοντά σου. Α, τους ξαναβάλουμε. Να βάλω και λίγη σαλατούλα. Να βάλουμε και λίγη σαλάτα. Ακόμα ένα φαγάκι από εμένα με πολύ αγάπη. Σιγά. Άντε, υγεία. Ωραίο κρεατάκι να. Γευσάτο. Άντε, το φασολάκι είναι το θέμα. Και το φασολάκι είναι στιμότατο. Έχει το πιπεράκι του, το αλατάκι. Και όπως τότε είπε είναι η έτοιμο. Ελίζα, Λίγα νερά. δεν θέλει να προσθέσετε πολύ νερό. Ειδικά στο φούρνο, ακόμα λιγότερο, όπως βάλαμε σήμερα. Δηλαδή, Ούτε μισό ποτήρι. ούτε μισό ποτήρι. Θα το παρακολουθείτε και βλέπετε. Να Συνέχεια προσθέσετε σε μόνο όλους. αν χρειαστεί. Βέβαια. Ανάλογα με το πόσο φρέσκο είναι το φασολάκι σας. Καλή συνέχεια, φίλες μου. Καλό καλοκαιράκι να περάσουμε με υγεία. Μανισάρχες, είναι στο γρέφκενι που τον κόκκαλο το κρέας.